να μας πεις τις πρώτες δικές εντυπώσεις. Εντυπώσεις, δουλεύουμε πολύ δυνατά, προετοιμαζόμαστε για τη συμμετοχή μας στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Είμαστε έτοιμοι, δουλεύουμε καθημερινά, είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι, ελπίζουμε στο καλύτερο και οι εντυπώσεις μας είναι ότι όλοι είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι σε αυτό που κάνουμε και είμαστε έτοιμοι για να ανταποκριθούμε σε αυτό το δύσκολο στόχο. Σε προσωπικό επίπεδο, ο πρώτος στόχος σου επετεύχθη, από ό,τι καταλαβαίνουμε είσαι μέσα στους 25. Ο επόμενος στόχος σου προφανώς και είναι να είσαι μέσα στην τελική 23, έτσι δεν είναι? Στόχος, δεν είναι στόχος. Εγώ βρίσκομαι στην εθνική, το ότι με καλεί ο προπονητής είναι τιμή μου, αλλά στόχος είναι η εθνική ομάδα να πάει καλά. Δεν είναι από τους στόχους μου που έχω καθιερώσει στην προσωπική μου ζωή. Στόχος μου είναι να συμπεριλαμβάνομαι κι εγώ στην ομάδα αυτή, αλλά το πάνε η ομάδα, η εθνική ομάδα, και δεν το βλέπω σαν προσωπικό μου στόχο, αλλά σαν ομαδικό στόχο όλων των παιχτών. Επειδή είναι πρώτη σου προετοιμασία, υπάρχει κάτι που σου έχει κάνει εντύπωση από το κλίμα της ομάδας, από όλες τις διαδικασίες εδώ που θα δεις? Το κλίμα της ομάδας πάντοτε ήταν καλό, άσχετα με το ότι είχε γίνει στο παρελθόν, ότι είχαν υποθεί κάποια πράγματα για κάποιους ποδοσφαιριστές ή για κάποια άτομα στο εθνικό μας συγκρότημα. Το κλίμα πιστεύω ότι είναι πολύ καλό. Εγώ που βρίσκομαι 2 χρόνια σε αυτή την εθνική νιώθω πολύ καλά. Χαίρομαι όταν βρίσκομαι εδώ με τα παιδιά αυτά και το περιβάλλον είναι πολύ φιλικό και πολύ οικογενειακό. Πόσο άλλαξε αγωνιστικά από τότε μετακόμισες στην Ιταλία? Πιστεύω ότι άλλαξα πολύ. Έχω 60 συμμετοχές, 62 συμμετοχές στα 2 τελευταία χρόνια, στα 2 χρόνια αυτά που βρίσκομαι στην Ιταλία. Έχω αλλάξει λίγο τη θέση μου, παίζω σαν χαφ εσωτερικό πλέον, στα 2 αυτά χρόνια στην Ιταλία. Αν και είναι πολύ δύσκολο πρωτάθλημα, γιατί έχουμε δει ότι δύσκολα κάποιοι ποδοσφαιριστές έχουν καθιερωθεί. Εγώ πιστεύω ότι έχω πάει αρκετά πολύ καλά. Είμαι 2 χρόνια εκεί. Έχω φέτος περίπου 30 συμμετοχές. Είχα και ένα πολύ σοβαρό τραυματισμό. Αλλά πιστεύω ότι νιώθω πολύ καλά, είμαι πολύ καλά. Το δείχνω στο Ιταλικό πρωτάθλημα. Όλοι το γνωρίζουν αυτό. Στην Ελλάδα κάποιοι δεν το γνωρίζουν, αλλά πιστεύω ότι εγώ στο Ιταλικό πρωτάθλημα, αν ρωτήσετε και αν μάθετε, πιστεύω ότι έχω κάνει. Παράπονο, όχι κανένα παράπονο. Κανένα παράπονο με βγάζει. Ποτέ δεν έχω κάνει κανένα παράπονο, αλλά πιστεύω ότι άμα ρωτήσετε και αν μάθετε στο Ιταλικό πρωτάθλημα, ότι οι εμφανίσεις μου και ο τρόπος που αγωνίζομαι τα 2 τελευταία χρόνια έχουν εντυπωσιάσει τους ανθρώπους εκεί. Από εκεί και πέρα, σε αυτό είμαι ευχαριστημένος. Εκεί εγώ είμαι συγκεντρωμένος και στόχος μου είναι, όπως είπατε, ομαδικός στόχος είναι η εθνική να πηγαίνει καλά. Στο μπάσκετ, εντάξει, θα γίνει και ένας αγώνας την τελευταία μέρα με τον Ντάκη και θα δούμε. Να είστε καλά.